Η γάτα σας πηγαίνει συνέχεια στον μπολ με το νερό. Τη βλέπετε να πίνει περισσότερο από ό,τι παλιά. Ή ξαφνικά άρχισε να κολλάει στη βρύση ή το συντριβανάκι της. Μπορεί να είναι κάτι απλό, αλλά μπορεί να είναι και κάτι που δεν πρέπει να αγνοήσετε. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Για όσους είναι καινούργιοι εδώ, εγώ είμαι η Αθηνά και έχω υπό την προστασία μου περίπου 40 γάτες. Είμαι εδώ για να σας μεταφέρω την εμπειρία μου και όλα αυτά τα όμορφα πράγματα που μου έχουν μάθει τόσα χρόνια. Καινούργια βίντεο ανεβαίνουν κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα και μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης για να μην τα χάνετε. Οι γάτες γενικά δεν είναι ζώα που πίνουν τεράστιες ποσότητες νερού. Και αυτό γιατί εξελικτικά προέρχονται από ζώα της ερήμου και έχουν μάθει να παίρνουν την ενυδάτωσή τους μέσω της διατροφής τους. Γι' αυτό και πολλές φορές όταν βλέπουμε μία γάτα να πίνει πολύ περισσότερο νερό και ξαφνικά, καλό είναι να το παρακολουθήσουμε. Και προφανώς δεν σημαίνει ότι πάντα υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις όπου η αυξημένη δίψα μπορεί να είναι σημάδι ότι κάτι συμβαίνει. Πάμε να δούμε πότε είναι φυσιολογικό να πίνει περισσότερο νερό η γάτα μας. Αρχικά να πούμε ότι όντως υπάρχουν περιπτώσεις που είναι απόλυτα φυσιολογικό, όπως για παράδειγμα τώρα το καλοκαίρι που έχει περισσότερη ζέστη. Επίσης, φυσιολογικό είναι να πίνει περισσότερο νερό μετά από έντονη δραστηριότητα, όταν για παράδειγμα παίζεται, κουράζεται και μετά πάει και πίνει νερό. Τέλος, είναι φυσιολογικό αν η γάτα τρώει μόνο ξηρά τροφή. Η ξηρά τροφή έχει πολύ χαμηλή έως και καθόλου υγρασία. Οπότε οι γάτες που τρώνε αποκλειστικά ξηρά τροφή συνήθως χρειάζεται να πιούν παραπάνω νερό έτσι ώστε να καλύψουν αυτή την ανάγκη. Αντίθετα, οι γάτες που τρώνε καλής ποιότητας υγρή τροφή παίρνουν ήδη αρκετή υγρασία μέσα από το φαγητό τους. Και αυτός είναι ένας λόγος που γενικότερα προτείνω μια καλής ποιότητας υγρή τροφή έναντι της ξηράς, γιατί με αυτόν τον τρόπο ενισχύουμε την ενυδάτωση των γατιών όσο μπορούμε. Τώρα, οι στηρωμένες γάτες χρειάζονται λίγο περισσότερη προσοχή. Πολλές φορές μετά τη στήρωση μειώνεται η δραστηριότητα, αλλάζει λίγο ο μεταβολισμός και αυξάνονται οι πιθανότητες για ουροποιητικά προβλήματα ή αύξηση βάρους. Και γενικά το ουροποιητικό της γάτας είναι κάτι το οποίο συνδέεται άμεσα με την κατανάλωση νερού και αξίζει να το προσέξουμε λίγο περισσότερο. Σε μια στηρωμένη γάτα, ειδικά αν βλέπετε μαζί αύξηση κατανάλωσης νερού, συχνή ούρηση ή αλλαγές στην άμμο, είναι κάτι που πραγματικά πρέπει να το προσέξετε. Πότε το να πίνει η γάτα πολύ νερό μπορεί να είναι ανησυχητικό? Αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο εδώ είναι η αλλαγή. Δηλαδή, αν ξαφνικά η γάτα σας ξεκινήσει να πίνει περισσότερο νερό από όσο έπινε, τότε ίσως υπάρχουν άλλα προβλήματα όπως νεφρική νόσος, διαβήτης, υπερθυροειδισμός ή άλλα προβλήματα εν πάση περιπτώσει. Και επειδή, όπως λέω και ξαναλέω, οι γάτες είναι μάστερ στο να κρύβουν τον πόνο τους και τη δυσαρέσκειά τους γενικότερα, πολλές φορές αυτές οι μικρές αλλαγές είναι που κάνουν και τη μεγάλη διαφορά και μας δείχνουν ότι κάτι πάει λάθος με την υγεία της γάτας μας. Πάμε τώρα να δούμε κάποια σημάδια που δεν πρέπει να αγνοήσετε. Αν μαζί με την αυξημένη δίψα δείτε απώλεια βάρους, αυξημένη ούρηση, αλλαγές στην όρεξη, λίθαργους, εμετούς ή γενικότερα αλλαγή στη συμπεριφορά, τότε καλό είναι να μιλήσετε με τον κτηνίατρο. Γιατί πολλές φορές αυτά τα συμπτώματα εμφανίζονται σταδιακά και μπορεί να μην τα προσέξουμε κατευθείαν. Και όσο νωρίτερα εντοπιστεί ένα πρόβλημα, τόσο πιο γρήγορα και καλύτερα μπορεί να αντιμετωπιστεί. Τώρα θέλω λίγο να μιλήσω και για το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε στην ενυδάτωση της γάτας μας. Γενικά, οι περισσότερες γάτες δεν πίνουν όσο νερό θα έπρεπε. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούν να βοηθήσουν έτσι ώστε να ενθαρρύνουμε τη γάτα μας να πίνει περισσότερο νερό, όπως είναι τα συντριβανάκια. Αν δεν έχετε συντριβανάκι παρόλα αυτά, βέβαια σας προτείνω να πάρετε ένα, μπορείτε να βάλετε πολλά διάσπαρτα μπολ με νερό μέσα στο σπίτι. Προσέξτε το νερό να είναι πάντα φρέσκο και γενικότερα να μην το τοποθετείτε κοντά στην αμμοδόχωτηση, για παράδειγμα. Και φυσικά το πιο σημαντικό είναι περισσότερη υγρή τροφή. Επίσης, πολλές γάτες προτιμούν το τρεχούμενο νερό, εξού και τα συντριβανάκια, ή φαρδιά μπολ που μπορούν να πιούν νερό και να μην ακουμπάνε τα μουστάκια τους. Και πραγματικά μερικές φορές τέτοιες μικρές αλλαγές κάνουν τεράστια διαφορά. Τώρα, αν παρατηρήσετε αυξημένη δίψα, το πιο σημαντικό είναι να μην πανικοβληθείτε, αλλά να παρατηρήσετε. Γιατί μπορεί η γάτα απλώς να πίνει περισσότερο νερό λόγω ζέστης, να άλλαξε τροφή ή να ανακάλυψε ξαφνικά ότι της αρέσει το συντριβανάκι με το νερό. Αλλά αν δείτε πραγματικά μεγάλη αλλαγή στην κατανάλωση νερού και αυτό συνοδεύεται και από άλλα συμπτώματα όπως είπα πριν, τότε καλό είναι να το προσέξετε λίγο παραπάνω και να μιλήσετε με τον κτηνίατρό σας. Όπως έχω ξαναπεί, οι γάτες πολλές φορές μας δείχνουν ότι κάτι δεν πάει καλά μέσα από μικρές αλλαγές μέσα στην καθημερινότητά τους. Και το πόσο νερό πίνουν είναι ένα από αυτά τα πράγματα που πραγματικά αξίζει να προσέχουμε.
Πείτε μου στα σχόλια, η δική σας γάτα πίνει νερό ή είναι από αυτές που ούτε που πλησιάζει τον μπολ. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, φυσικά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, πατώντας και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε τα νέα βίντεο και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας. Μέχρι την επόμενη Κυριακή, πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!